Για πάμε. Τρέντος Σωτήρης, Master 45 συν, workout 2 άτομο στο down. Ωραία. Πάμε λίγο να δείξουμε 6 μέτρα. Η απόσταση για τα Farmer Walk. Εδώ 6 μέτρα. Τη μία γραμμή στην άλλη. Εδώ, στο ένα. Ωραία. Kettlebell. 2 20 Εντάξει. Ωραία, δείξουμε λίγο για τα wall walk. Ωραία. Ωραία. Εδώ απόσταση 25 από τον τοίχο, 25 εκατοστά. Εντάξει, και 1,5 μέτρο η δεύτερη γραμμή. Εντάξει, 1,5 μέτρο. Ωραία. Θα δείξουμε λίγο και την μπάρα. Εδώ το μονόζυγο για τα muscle up. Ωραία. Και η μπάρα για τα deadlift. 20 κιλά. 20 κιλά απ' έξω. Plate. Και 20 κιλά από μέσα. 100 κιλά μπάρα. Εντάξει. Από εδώ πέρα ξεκινάς. Ναι. Άστα και τα kettlebell, ξεκινάς το τρέξιμο. Τρέχεις μέχρι εκεί. Και μετά ξεκινάς. Περνάς τα πόδια πίσω από κάθε γραμμή, εντάξει. Ναι. Ολόκληρο το σώμα. Και μετά φέρει την μπάρα μπροστά. Λοιπόν. Σε 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Οχτώ διαδρομές. Ωραία. Πάμε. 24 έχει. Πάμε. Μπράβο. Πάμε, πολύ καλά είσαι. Πάμε. Μπράβο. Πάμε. 12 τώρα, μάσλα. Βγάζουμε για το... Παράθυνση. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραία. Μπράβο. Πώς
Μπράβο. 3-10 είσαι. 3 λεπτά. Ναι, πολύ καλά. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε. 8 διαδρομές. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πάμε στα 4 λεπτά είσαι. Πολύ καλά. Ωραία. Πάμε. Σιγά σιγά. Ξάπλωσε κάτω, ξάπλωσε. Ξεκουραστείς κάτω. Έτσι. Ναι, ναι. Πάμε. Μπράβο. Μην βιάζεσαι να μπεις. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε, στα 5 λεπτά είσαι. Πολύ καλά. Προς τα κέντρα. 8. Όχι, ψηλά. Το έκανα ναι, το πρωί. Πόσο το έβαλες? Το έκανα διαφορετικά εγώ. Άλλα κιλά. Θα το άκροβα. 120. Άλλα 3. Ναι. Φυσικό αν το. Πάμε, πάμε. Ένα σέκο. Πάμε, πάμε. Καλύτερο το επόμενο. Μη βιάζεσαι. Μη βιάζεσαι να κατέβεις κάτω. Ωραίο. Καλό αυτό. Πάμε ένα ακόμα. Εντάξει, εντάξει. Καλά ήσουν εκεί. Πάμε, πάμε, βιάζει. Ένα τελευταίο έχεις. Πάρε να βγει καλό γιατί μετά έχεις τα μάσιλα. Μην αγχώνεσαι γι' αυτό. Έλα, πάμε, πάμε. Γρήγορες χεριές, γρήγορες. Ωραία. Μπράβο, τέλειο. Πάμε, σήκω. Βάλε μαγνησία και πάμε. Μια τριάρα σίγουρα τώρα. Πάμε, στα 6,5 είσαι. Πολύ καλά. Έτσι, μία Μίτσο, άλλη από εδώ. Μπράβο. Πάμε για τριάρα, πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Ωραία. Εντάξει. Πολύ καλά. 4. Πάμε. 10 πρέπει να κάνεις. Πάμε. Μην βγεις να μπεις, να βγουν σίγουρες. Έλα, πάμε, πάμε, πάμε. Έλα, ξεκινά να μπαίνεις. Μπράβο. 6. 7. Μπράβο, σκυλέ. Μπράβο, 7. Άλλες 3. Μπράβο, έλα. Πάρε ρες καλό, να βγουν σίγουρες 3. Πάμε, στα 8 λεπτά είσαι. Πολύ καλά. Πόσο? 8 λεπτά. Πάμε, πάμε, σίγουρα. Μπράβο.
Μπράβο. Πάμε τελευταία. Μπες. Μπράβο, σκύλε. Μπράβο. Πάμε. 8 διαδρομές τελευταίες. Πάμε να περνάς τη γραμμή. Μπράβο. Άσε και ως βαράκι αν θες. 4. Έχεις τα snatch μετά. 5. 6. Άλλα 2. Πάμε. 7. Πάμε. 8 αφήνεις. Στα 9 λεπτά είσαι ακριβώς. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε. 12 σε κάθε χέρι έχει τώρα. Snatch. Μην βγαίνεις και κατεβάσεις πάνω. Κλείβεσαι καλά πάνω το βαράκι. Deadlift. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, ρε σκύλε. Πάμε. 12. Μπράβο. Μπράβο. Πολύ καλά. Μπράβο. Πάμε. Στα 10 λεπτά είσαι. Μπράβο. Μπράβο, σκύλε. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε. 8 muscle up. Βάλε μαγνησία μου καλά. Στο 10 μισό είσαι. Πολύ καλά. Μπράβο. Πάμε, άλλα 5 έχεις. Στα 11 λεπτά είσαι. 11-10. Πάμε. Μπράβο, ρε. Μπες. Μπράβο, άλλα 3. Πάμε. 5 έχεις κάνει. 3-2 έκανες. Ναι. Ναι. Πώς κόλλησε? 11,5. 11-40. Ναι. Ναι, με δεκάρι. Ναι. Τεντωμένα χέρια. Μπράβο. Πάμε, σκυλέ. Μία τελευταία, ναι. Τεντωμένα μέχρι πάνω. Ναι. Τέλειο. Πάμε 12 λεπτά, έλα τελευταία σίγουρη. Μπράβο, σκυλέ. Μπράβο. Πώς το κάνει? Μπράβο. 12-09. Μπράβο, ρε, καλό. Σταμάτησα. Ό,τι με τα MK. Μπράβο, ναι. 14. Μπράβο. 14. Ωραίο, μπράβο. Μπράβο, ρε Σότο, μπράβο. Ωραία.